Γεια σας φίλες και φίλοι, σήμερα θέλω να σας δείξω τα παιχνίδια που έχω στο PlayStation για να μου πείτε κάτω στα comment ποια θέλετε να παίξω. Πρώτο παιχνίδι, περιμένετε λίγο, πρώτο παιχνίδι είναι το Sonic. Ένα ωραίο παιχνίδι, αλλά πιστεύω θα βαριηθείτε να το δείτε. Το δεύτερο παιχνίδι είναι το Lego Batman 2 και είμαι άχρηστος, αλλά αν θέλετε να το παίξετε θα το παίξω. Το τρίτο παιχνίδι, The Lord of the Rings, στο οποίο είμαι και αυτό άχρηστος και δεν το παίζω και πολύ συχνά επειδή έχω αγοράσει και καινούργια παιχνίδια και τέτοια πράγματα. Το άλλο παιχνίδι είναι το τρίτο παιχνίδι είναι το Pro 14. Ωραίο παιχνίδι, είναι σαν το FIFA 15 και το 16 και το 13, μόνο που το shoot γίνεται με το τετράγωνο και η σέντρα με το όμικρο, ακριβώς αντίθετα. Και καλύτερα γραφικά, χειρότερα. Λοιπόν, το πέμπτο παιχνίδι και για μένα το καλύτερο είναι το Injustice. Έχει μία εβδομάδα που το αγόρασα, είμαι πάρα πολύ καλός. Ήμουνα στα Χριστούγεννα, τα γενέθλια ενός συμματή μου, αλλά ήμουν άχρηστος. Και είπα να το αγοράσω και να δοκιμάσω να ξαναπαίξω. Επόμενο παιχνίδι είναι το Moto Bros 13, το οποίο είναι μόνο με δρόμους και με λίγο χάλια. Τώρα να μου πείτε σε πολλά παιχνίδια είμαι χάλια, αλλά εντάξει. Το έβδομο παιχνίδι είναι το Tekken Tag Tournament 2. Παλιά το είχα λιώσει, ήμουν απορωμένος. Το είχα 3 χρόνια αυτό το παιχνίδι, αλλά τώρα με το σχολείο και αυτά τα μαθήματα, είμαι και πρώτη γυμνασίου, δεν προλαβαίνω. Και προσπαθώ λίγο να παίζω και για λίγο καιρό που έκανα το κανάλι και αυτά. Το άλλο παιχνίδι είναι το FIFA 15. Το είπα και πριν που είναι σχεδόν το ίδιο με το Pro 14, αλλά έχει καλύτερα γραφικά όπως είπε και αυτός εδώ. Και έχει και τέτοιο, είναι ακριβώς το αντίθετο. Επίσης ξέχασες να πεις, αν θέλετε μπορούμε να παίξουμε και Happy Wheels στο PC και League of Legends. Επόμενο παιχνίδι είναι το Tekken 6. Και αυτό είναι ωραίο παιχνίδι, είναι το ίδιο με το Tekken Tag Tournament 2 και πορωμένος, ξέρετε. Και σε αυτό το παιχνίδι, παλιά που πρώτο ήταν το Tekken Tag Tournament 2 και μετά το Tekken 6 και παίζω πιο πολύ Tekken 6, εκτός όταν παράδειγμα έχανα το Tekken 6, το έδινα σε ένα συμματή μου, επειδή το Tekken Tag Tournament 2 είναι το ίδιο. Λοιπόν, επειδή είναι το ίδιο, το δίνω στους συμμαθητές μου, συγγνώμη παιδιά, και παίζω το τέτοιο, το άλλο. Δεν ξέρω αν το έδειξα γιατί τώρα τάχα λίγο σκάτα εδώ πέρα. Τελευταίο παιχνίδι το Sonic, που δεν φαντάζομαι αν θέλετε να το παίξω γιατί είναι λίγο βαρετό παιχνίδι. Και αυτά από μένα. Τώρα θα κάνω ένα μαγικό. Λοιπόν, εγώ ήθελα να σας πω για όσους δεν τους αρέσουν τα ηλεκτρονικά, που δεν πιστεύω να είναι πολύ, για όσους θέλουν κάτι άλλο, να ξέρετε, μπορούμε να κάνουμε ένα μικρό επεισόδιο που παίζουμε ποδόσφαιρο και θα σας το δείξουμε. Θα είναι στο σαλόν του σπιτιού μας, θα παίξουμε στα 3 πόδια, στα 3 γκολ. Θα μου γράψετε στα comment αν θέλετε ηλεκτρονικό, αν θέλετε PlayStation, υπολογιστή
ή PSP ακόμα. Αλλά στο PSP δεν έχω πολλά παιχνίδια. Σας λέω ότι το πιο εύκολο για μας είναι να μας ζητήσετε στο PlayStation, μπράβο ρε. Λοιπόν, και στο PSP έχουμε το Assassin's Creed και το, πώς το λένε, Αντί αυτό. Στο San Andreas. Gran Turismo. Ναι, μπράβο. Αυτά, γράψτε μου στα Και, comment. κάτσε, ξέρω να Σκάστε πω. λίγο. Γράψτε μου στα comment. Γράψτε μου στα comment ποιο παιχνίδια θέλετε να παίξω και θα τα παίξω. Πολύ απλά. Περίμενε.